Εδώ είμαστε 5 λεπτά μετά τις 3:30. Είστε στον Sky 100,3. Είμαι η Μαρία Δουρουδή και κάνουμε παρέα μαζί ως τις 5. Αυτό το κυριακάτικο μεσημερό απόγευμα που είναι πολύ συννεφιασμένο. Το πρωί ψιλόβρεχε κιόλας. Εγώ που κοίταζα από τον μπαλκόνι στο κέντρο που μένω, και σε σένα ψιλόβρεχε. Ωραία είναι, μελαγχολικούλια, δεν θα κάνει χειμώνα ποτέ. Όσοι προλάβατε να βάλετε τα παλτό, προλάβατε. Κρίμα να κάθονται όλα κρεμασμένα έτσι, τίποτα. Κρίμα τα παλτό. Μήπως πρέπει να παίρνουμε μόνο καλοκαιρινά πια? Τίποτα. Φοβερό είναι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, 2-10-48-00170-174 η Ελένη Μπουλιέρη σας απαντάει, ή στο skyradio.gr μπαίνετε και εκεί που λέει πες την άποψή σου, στέλνετε αυτό που θέλετε. Τώρα θα συνδεθούμε με τις Σέρρες. Καλησπέρα στην Ελισάβετ Μιχαηλίδου. Καλησπέρα σας. Ποιο χωριό είναι αυτό, Ελισάβετ μου, που είσαι εκεί? Είναι ο Νέος Σκοπός Σερών. Πόσοι κάτοικοι? 1500-1600. Ωραία, για πες λίγο τι καιρό έχει εκεί, πώς είναι το χωριό, με τι ασχολείται ο κόσμος εκεί, να καταλάβουμε λίγο πώς είναι το χωριό σου. Ο Νέος Σκοπός είναι αγροτικό χωριό. Είναι με πρόσφυγες από την Ανατολική Θράκη. Είναι ακριβώς δίπλα στον έφορο κάμπο των Σερών. Και είναι ένα πάρα πολύ ζωντανό χωριό, γιατί έχει και πολλούς συλλόγους, κάνει και πολλές δράσεις. Είναι πολύ ωραίο εδώ. Και είναι κάτι που στο δίλημμα πόλη ή χωριό ήταν η επιλογή χωριό. Πού έμενες πριν? Στη Θεσσαλονίκη, στο κέντρο. Εκεί γεννήθηκες και μεγάλωσες στη Θεσσαλονίκη, ναι. Και λες, και η καμπή αυτή ποια ήταν που είπες φεύγω? Είπα όταν πλέον διαπίστωνα ότι δεν γίνεται κάποια πράγματα ούτε να εφαρμοστούν, ούτε να είναι μια καθημερινότητα που να δίνει χαρά και να μπορώ να δημιουργήσω, και είπα ότι πρέπει να αλλάξω περιβάλλον, και το τόλμησα, γιατί θέλει λίγο τόλμη ακόμα στην Ελλάδα να φύγουμε από πόλη και να πάμε σε χωριό. Ναι, γιατί λες θα πάω, αλλά τι θα κάνω εκεί, πώς θα επιβιώσω? Πώς θα επιβιώσω, αλλά εκεί είναι που τα τελευταία χρόνια και με το διαδίκτυο και υπάρχουν και φορείς και τρόποι να μπορέσουμε να κάνουμε επιχειρήσεις και στην Ήπεθρο. Ωραία, και τι σκέφτηκες εσύ να κάνεις? Για βοήθησέ με, για πες μου. Εγώ σκέφτηκα, κρατούσα το πρώτο μου το παιδί, την κόρη μου αγκαλιά, ήταν μωράκι ακόμα, και διαπίστωσα πόσα πολλά απορρίμματα βγάζαμε σαν οικογένεια. Ήμασταν ήδη μια οικογένεια που κάναμε κομποστοποίηση, φροντίζαμε να αγοράζουμε τοπικά, ανακύκλωση χαμίζει, αλλά κάπως συνειδητοποίησα ότι είναι πάρα πολλά τα απορρίμματα, και μέσα στην παρατήρηση, γιατί έτσι γίνεται, να παρατηρώντας την καθημερινότητα, είδα ότι έχουμε και πάρα πολλά είδη χρήσης, ήδη αναλώσιμα, τα οποία μετά τα πετάμε, και κυρίως είδα ότι έχουμε και πολλά στον χώρο της γυναικείας προσωπικής υγιεινής. Οπότε είπα να μην περιμένω άλλο, να δω τι γίνεται, πώς το αντιμετωπίσαμε όλες οι γυναίκες, και σιγά σιγά να ξεκινήσω να λύσω πρώτο δικό μου θέμα και μετά σιγά σιγά και άλλο. Και τι σκέφτηκες δηλαδή να κάνεις? Σκέφτηκα να κάνω επαναχρησιμοποιούμενα είδη γυναικείας προσωπικής υγιεινής και περίοδου, σε μια εποχή που ακόμα μαθαίνουμε για τα επαναχρησιμοποιούμενα, αν και είμαστε πλέον εξοικειωμένοι σε σχέση με πριν 3-4 χρόνια που ξεκίνησα. Παρ' όλα αυτά είπα ότι εγώ θα κάνω φασμάτινα είδη, επαναχρησιμοποιούμενα, πλενόμενα, και να μπορώ να τα διαθέσω, γιατί έβρισκα μέχρι τότε κάποια που δεν ήταν ούτε εύκολο να έρθουμε στην Ελλάδα, ούτε ξέραμε με τι συνθήκες παράγονται, και είπα θα το τολμήσω. Και αυτό τώρα, Ελισάβετ, είναι εύκολο στη χρήση του? Γιατί μιλάμε για είδη προσωπικής υγιεινής, τα οποία τα πλένεις και τα ξαναχρησιμοποιείς. Είναι αυτά που, όπως λέγαμε και στο τηλέφωνο, που είχαν οι γιαγιάδες μας, οι μαμάδες μας. Αυτό τώρα μπορεί να λειτουργήσει σήμερα, σε αυτή την εποχή που ζούμε, θεωρείς? Σε αυτή την εποχή μπορεί να λειτουργήσει, γιατί έχει μικρότερο αρχικά κόστος. Ξεκινάμε με το κόστος που είναι κάτι μετρήσιμο. Έχει λιγότερα απορρίμματα, που και αυτό είναι κάτι μετρήσιμο, με ένα πρόσφατο υπολογισμό με τα στατιστικά. Στην Ελλάδα κάθε μέρα πετιούνται 2 εκατομμύρια είδη μιας χρήσης γυναικείας προσωπικής φροντίδας. 1 εκατομμύριο? 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια, ναι. Ναι. Οπότε είναι εύκολη διαδικασία το να πλύνουμε. Πλέον έχουμε πλυντήρια, δεν έχουμε σκάφες. Έχουν εξελιχθεί, και βέβαια και τα είδη έχουν εξελιχθεί. Δεν είναι κάτι πανιά που θυμόμαστε, δεν είναι
κάτι υλικά που είχαν εκείνη την εποχή και το υλικό έχει αλλάξει πολύ, με κύριο τον μπαμπού και την κάναβη και το βαμβάκι φυσικά, που πλέον χρησιμοποιούνται σαν απορροφητικά υλικά σε μια ευρεία γκάμα χρησιμοποιούμενων ειδών. Και άρχισες να τα φτιάχνεις αυτά μόνη σου και να έφτιαξες ένα e-shop που τα διοχετεύεις στην αγορά, το οποίο αυτό έχει ανταπόκριση? Για πες μας. Έφτιαξα ένα e-shop γιατί, όπως είπαμε, είμαι στο Νέο Σκοπό Σερών, δεν είμαι σε ένα μεγαλωτικό κέντρο. Πηγαίνω βέβαια και σε κάποιες εκθέσεις γιατί όλα αυτά τα είδη δεν είναι κάτι σύνθες στην δική μας κοινωνία, οπότε θέλει και να ενημερώσουμε και να μπούμε σε μια διαδικασία εκπαίδευσης τι είναι και πώς χρησιμοποιούνται. Μέσα από το e-shop όλο και περισσότερες γυναίκες και επικοινωνούν, και το θετικό είναι ακόμα ότι έρχονται και γονείς για τα παιδιά τους. Σε μια έκθεση, αν θα το λίγο χρόνο, ήρθε ένας μπαμπάς και ήρθε με την κόρη του, ήταν 14 ετών, και είπε: ορίστε, διάλεξε, δοκίμασε, πήγε μάλιστα ένα βήμα πιο εκεί για να μην επηρεάσει, και μαζί με την κόρη του αγόρασαν μαζί για να τη χρησιμοποιήσει. Μάλιστα. Ενδιαφέρον αυτό πάρα πολύ, γιατί είναι αυτό που λες κιόλας, ότι είναι ίσως αλλαγή κουλτούρας πρέπει και πάλι για να ξεκινήσεις κάτι τέτοιο. Εσύ τώρα πώς βοηθήθηκες, ποιος σε βοήθησε να το στήσεις όλο αυτό? Εγώ είμαι πολύ μακριά και έψαχνα να βρω μια στήριξη, γιατί δεν είναι εύκολο μια επιχείρηση, μια γυναική επιχείρηση με κάποιο είδος να βρει υποστηρικτές. Το People's Trust οργανισμός τους είπε ότι ξέρετε, εγώ όμως δεν μένω στην Θεσσαλονίκη, αλλά δείτε την ιδέα μου, και κάνουμε πολύ ωραίες συζητήσεις και θέλησαν να με στηρίξουν τόσο στις ανάγκες της επιχείρησης, πώς να στηθούν κάποια πράγματα, κάποια εργαλεία mentoring, κάποιες εκπαιδεύσεις στο να βελτιώσω και να ανέβει και επιχείρηση, αλλά και στον εξοπλισμό, στο να γίνει ένα εργαστήριο πλέον εξοπλισμένο για να μπορεί τόσο να διατηρήσει την υψηλότερη παραγωγή, αλλά και ο επόμενος στόχος είναι να γίνει και επισκέψιμο, ώστε να μπορούν να έρχονται και να το επισκέπτονται και να βλέπουν από κοντά, να κάνουν και κάποια πράγματα με τα είδη που έχουν, και σιγά σιγά να εκπαιδευτεί η κοινωνία. Μάλιστα. Ενδιαφέρον πολύ, και που το σκέφτηκες και που το υλοποίησες και που βρέθηκαν οι άνθρωποι να σε στηρίξουν, και μάλιστα το κυρίαρχο για μένα είναι ότι κοίτα τι μπορεί να γίνει σε ένα μικρό χωριό, έτσι, όταν αποφασίζεις να φύγεις από την πόλη. Όλα γίνονται όταν έχεις την ιδέα. Ναι. Νομίζω ότι και έχεις και τη στήριξη, ότι γίνεται αυτό το πράγμα, τέλος πάντων, που σκέφτεται ένας άνθρωπος ή που το θέλει πολύ. Έχει την ανταπόκριση η Ελισάβετ αυτή που περίμενες? Έχει μεγάλη ανταπόκριση και κάθε μέρα είναι μεγαλύτερη, γιατί ξεκινάμε να συζητάμε πράγματα που δεν τα συζητάμε. Ξεκινάμε να λέμε για πράγματα που μέχρι τώρα θεωρούνταν ταμπού, και αναζητώντας το καλύτερο και με ασφάλεια και την καλύτερη υγεία, γιατί πλέον η υγεία είναι βασικός παράγοντας σε πολλές επιλογές των καταναλωτών. Έρχονται, με βρίσκουν διαφόρων ηλικιών, εδώ να πούμε. Δεν υπάρχει μια ηλικία, και κυρίες μεγαλύτερης ηλικίας και κυρίες μικρότερες, και άντρες για κάποια θέματα έχουν επικοινωνήσει και έχουν απομυθευτεί. Δεν έχουν μόνο οι γυναίκες θέματα προσωπικής υγιεινής, έχουν και οι άντρες φυσικά. Πού σε βρίσκει κάποιος, Ελισάβετ, πού μπορεί να μπει για να δει τα προϊόντα που έχεις? Elis Made It, δηλαδή Ελισάβετ Ofex, elismadeit.gr, στο e-shop και βέβαια και Facebook και Instagram και TikTok στα social media, και βέβαια μπορεί να έρθει και στο Νέο Σκοπό. Έτσι το τρόπο. Εντάξει, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν αυτό το κυριακάτικο απόγευμα μαζί μας. Η Ελισάβετ Μιχαηλίδου από το Νέο Σκοπό Σερών, επιχειρηματίας, δημιουργός Zero Waste Idon και ιδρύτρια της Elis Made It. I have a feeling